παιδιά, είμαι ο Παναγιώτης και σήμερα θα παίξουμε Pico School RP. Έχω πολύ καιρό να το παίξω αυτό, όπως ξέρετε, γι' αυτό ναι, ας αρχίσουμε. Έχουμε αυτό το δωμάτιο, ένα μήλο, τέλεια. Πώς βγαίνω, τέλεια. Εδώ τι άλλο έχει, από εδώ. Ο Φρέντι! Έχει το Φρέντι. Τέλεια, ο Φρέντι είναι εκεί. Ήδη μου άρεσε αυτό το παιχνίδι. Τέλεια. Τι άλλα έχει? Έχουμε τη βιβλιοθήκη, που απλά είναι βιβλιοθήκη. Τι άλλο περιμένατε? Είναι βιβλιοθήκη. Εδώ έχουμε, τι έχουμε εδώ? Είναι απ' έξω. Έχουμε για μπάσκετ, εδώ για ποδόσφαιρο. Τι άλλα μέρη έχει? Εδώ μπορούμε να πάμε σε άλλα μέρη. Λοιπόν, έχουμε μολ. Μολ. Τέλεια. Ωραία. Θα κάνω μια... δεν μπορούμε να ανέβουμε στο δέντρο. Όχι, τι έχει εκεί? Μπόργκυρ. Τέλεια, έχει μπόργκυρ. Για να δούμε τι έχει. Έχει small burger, big burger, enormous burger, very burger. Πολύ burger. Ωραία, τι άλλο έχει? Εδώ έχει monster στο γκάδο. Δεν μπορώ να το πάρω όμως. Τέλεια. Κάτσε, έχει και εδώ. Έχει κι άλλο monster στο γκάδο. Ποιος πετάει τη monster στον γκάδο? Έχει κι άλλο εδώ. Δηλαδή όπου θα έχει κάδο θα έχει και monster μέσα. Έπεσα από τη σκάλα. Τέλεια. Δεν μπορώ να ανέβω. Τώρα ανέβηκα. Εδώ πάνω στο πάνω όροφο τι έχει? Μόνο το... Εδώ για παπούτσια. Δεν μπορούμε να φορέσουμε καν τα παπούτσια. Τα παπούτσια του Sonic. Τέλεια. Τι άλλα μέρη έχει όμως? Έχει καφετέρια. Πού είναι? Noisette καφέ. Τέλεια. Θέλω να παίξω, πρέπει να παίξω Pizza Tower στο κανάλι μου. Αν θέλετε να δείτε Pizza Tower τώρα, κάντε ποτέ στο κανάλι μου, δηλαδή όχι τώρα. Κάντε like και subscribe για να ξέρω ότι θέλετε λίγο Pizza Tower να παίξω, γιατί το έχω κατεβάσει. Γι' αυτό. Όχι, πήρα καφέ. Ωραίος καφές. Τέλεια, τώρα τι άλλο έχει? Έχει εστιατόριο, τέλεια εστιατόριο. Fancy eating. Τέλεια, τι έχει? Όχι, έχει το Foxy. Τέλεια. Και Five Nights at Freddy's πρέπει να παίξω. Όχι τώρα, πιο μετά. Αλλά πρέπει να παίξω. Πάρε τι είναι αυτό? Και αυτή η μουσική είναι από το Pizza Tower. Ωραία, έχουμε το μενού εδώ, έχουμε κοτόπουλο με τυρί, τέλεια, epic ramen, bloxy cola, liam cola και pudding. Τέλεια, θα τα πάρω όλα. Τέλεια, τα πήρα όλα. Τώρα να δοκιμάσουμε το κοτόπουλο και το τυρί, φαίνεται γιατί έχει μήλο. Ωραίο, τώρα το epic ramen, που το πίνουμε για κάποιο λόγο. Τώρα για την bloxy cola, έχει γεύση bloxy cola. Και τώρα για το liam cola, 5 αστέρια λέει. Και τώρα για το pudding, που είναι το πιο νόστιμο, τουλάχιστον έτσι φαίνεται. Τέλεια, τώρα πού άλλο να πάμε? Δεν έχει και πολλά μέρη. Δηλαδή έχει. Πού άλλο έχει? Έχει εδώ για τρένο. Δεν περνάει τρένο τώρα. Τέλεια. Δεν περνάει τρένο. Πού αλλού να πάμε? Τέτοιο, πολυκατοικία. Πού αλλού? Πολυκατοικία. Κάτσε, δεν έχει σκαλιά και έχει τέτοιο. Ράμπες. Τέλεια. Έχει ράμπες. Κατευθείαν. Ωραία πολυκατοικία εδώ. Τέλεια. Μπορώ να ανοίξω την τηλεόραση. Μπράβο, άσπρη οθόνη. Αν εσάς η τηλεόραση σας την ανοίγετε και βγάζει άσπρη οθόνη, πρέπει να τη φτιάξετε.
Γι' αυτό. Ναι. Τι άλλα έχει. Rap place. Πάρε εδώ δεν έχει κάτι. Α, έχει τέτοιο, τη σκηνή. Τι κάνω. Κάτσε, μπορώ να κάτσω εδώ. Τέλεια. Ωραία. Δεν έχει και τίποτα άλλο να κάνω. Αυτό ήταν για αυτό το βίντεο. Θα σας δω πάλι την επόμενη φορά. Και μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe για πιο πολλά epic βίντεο. Γεια!